Λοιπόν, καλησπέρα. Σήμερα θα δείξουμε ένα εκπαιδευτικό βίντεο πώς μπορούμε να δούμε ΟΤΕ σίνεμα για 3 μέρες τζάμπα και να ξαναστείλουμε χωρίς να τελειώνει ποτέ φυσικά. Λοιπόν, να δούμε και τι ημερομηνία έχουμε σήμερα. Ωραία. Θα χρειαστούμε βασικά μόνο ένα προγραμματάκι και αυτό είναι το iView APK εδώ πέρα. Να το φέρω κοντά, το δείτε. Λειτουργεί μόνο σε Android συσκευή, iPad ή iTV Box, να το πούμε. Η πρώτη δουλειά που θα κάνουμε είναι να κατεβάσουμε το BlueStack, δηλαδή να μπορέσουμε να κάνουμε ένα εικονικό Android στο PC μας. Να δουλεύει το PC μας, το laptop μας, σαν εικονικό Android. Το ανοίγουμε. Αυτή την εντολή, το APK την εφαρμογή, μπορούμε να την κατεβάσουμε, να την έχουμε σαν στικάκι. Μπορούμε να το κάνουμε. Από εδώ πέρα δεν υπάρχει από το Play Store να την κατεβάσουμε. Εγώ το έχω κάνει ήδη εγκατάσταση εδώ, αν το βλέπετε. Είναι εδώ. Το πατάμε για να ανοίξει. Όπως βλέπετε ο OTE Cinema 1. 2 μέρες έχω ακόμα. Το είχα στείλει από χτες. Από ό,τι βλέπουμε δουλεύει. Μπορούμε να το κάνουμε και full screen. Να δούμε λίγο και τη λίστα με τα κανάλια. Όπως βλέπουμε, OTE Sport μας βγάζει και τι παίζει ακριβώς αυτή τη στιγμή. Εμένα αργεί να ανοίξει τόσο γιατί το ίντερνετ είναι πολύ χαμηλό, με 2 Mbps πάω. Ωραία. Μισό λεπτό να πάρει τα ανάλογα buffer. Εδώ είναι προηγούμενη φάση, ότι δεν υπάρχει τίποτα, απολύτως τίποτα. Ίσα ίσα πάει να βάλει λίγο το χέρι του, το τραβά κατευθείαν και μόλις νιώθει. Αυτό που κάνει είναι θέμα ίντερνετ τώρα, εμένα σέρνεται. Εύκολα θα μπορούσε να δει και... Για να δούμε το Sport 2. Σμάλιτσε, βάλει τα χέρια του, πλάγιο θα δοθεί, μάλιστα. Τροχόφσκι. Σέντρα του Φέρχεκ, διώχνει ο Χούμελς. Πρέπει να το αφήσω σχεδόν κάνα λεπτό να παίξει, να πάρει τα ανάλογα buffer εκεί πέρα. Να δοκιμάσουμε και τα άλλα, αντένα, village. Όπως βλέπουμε έχει όλο το πακέτο του OTE TV και εδώ πέρα και τις ανάλογες χώρες, άμα θέλουμε για άλλες χώρες. Like a lover's lane area. As long as I've been in law enforcement, I've never seen anything as shocking. I've observed a deceased male. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Θα τα ξαναπούμε σε άλλο βίντεο.